Στρατιώτη στην καρδιά σου, στρατιώτη στην ψυχή σου. Μόνο έτσι χτίζεται η ψυχοσωματική υπεροχή σου. Στις 6 ξύπνημα έχει υγρασία, πολλές φορές βροχή. Αλλά εσύ δεν κάνεις πίσω, διαβαίνεις μονοπάτι μαχητή. Μετά το τρέξιμο για το χ, η μέρα δεν σταματά. Ένα μικρό γεύμα να τσιμπήσεις, έχεις πολλές ώρες μπροστά. Συμπληρώματα ιδανικά, χωρίς να πέφτει το ηθικό. Οι ανηφόρες είναι προσωρινές, δεν αναλώνεσαι στο άγχος. Κρατάς το πνεύμα διαυγές. Η αγάπη και το όνειρο για αυτό που κάνεις. Σε ζεσταίνεις σαν παραμύθι, χάνεσαι το απολαμβάνεις. Έτσι αν τύχει και ξυπνήσεις από το όνειρο, σου έχεις τα δόντια και το δρόμο σου μη χάνεις. Το ζεσταμά σου έχει αρχίσει, το ταλέντο σου ανθίζει. Δεν σε νοιάζουν τις κούρασες, τις στιγμές που σε σημάδεψαν τη μέρα. Έχουν φύγει τώρα πια και βρήκες τη θέση σου σαν αστέρα στο βορρά μες στον αέρα. Τίποτα καλό δεν βγήκε από μια εύκολη διαδρομή. Το θέμα είναι πως αρκέστηκες και προτίμησες τη σιγή. Αν δεν έκλαψες, δεν πόνεσες, αυτό να μην είχε συμβεί. Τότε έγινα πίσω, γιατί χάνεις τη ζωή. Σήκωσε τα χέρια και ορθώσε το αναστημά σου για να κυνηγήσεις αυτό που θες. Καλά προετοιμάσου, μην βιαστείς, μην αγχωθείς, ποτέ μην παραιτηθείς. Μόνο εσύ πρέπει να το πιστέψεις για να βγεις νικητής. Το μονοπάτι της αντοχής είναι δέσμευση, είναι τρόπος ζωής. Θα αντέξεις, θα παραιτηθείς. Ό,τι υπομονή, επιμονή και όσα υπέμεινες. Στη ζυγαριά όλα μετρήθηκαν και σίγουρα ότι σου ανάλογη κέρδισες. Μα τι για τον δρόμο έχασες, ποτέ μην χάνεις την ελπίδα. Στο μονοπάτι της ζωής βλέπεις το θετικό στην καταιγίδα. Μια κακιά στιγμή που τη θέλησή σου κάνει πιο δυνατή. Το μόνο σίγουρο είναι το ποιος ψάχνει και παλεύει, το μονοπάτι του θα βρει. Όσα κι αν σε εμποδίζουν, άνθρωποι κακοί δίνουν στην επιτυχία ουσία, γλύκα, πίκρα, πια καμία. Η καλύτερη ψυχοθεραπεία είναι η λύτρωση της ψυχής σου. Γίνεται δύναμή σου. Το τρέξιμο, τα βάρη, η διατροφή, τα σπάρινγκ. 24ωρη περιπέτεια είναι η πραγματικότητα. Πάλεψες, κέρδισες το μεγαλύτερο εχθρό σου. Το χειρότερο εμπόδιο που είναι ο εαυτός σου. Τίποτα καλό δεν βγήκε από μια εύκολη διαδρομή. Το θέμα είναι πως αρκέστηκες και προτίμησες τη σιγή. Αν δεν έκλαψες, δεν πόνεσες, αυτό να μην είχε συμβεί. Τότε έγινα πίσω, γιατί χάνεις τη ζωή. Σήκωσε τα χέρια και ορθώσε το αναστημά σου για να κυνηγήσεις αυτό που θες. Καλά προετοιμάσου, μην βιαστείς, μην αγχωθείς, ποτέ μην παραιτηθείς. Μόνο εσύ πρέπει να το πιστέψεις για να βγεις νικητής.